κόκκινα φεγγάρια. Γκαράζι επεισόδου. Τα βίντεο ή θα τρώμε σουβλάκια. Κάνε ένα σουβλάκι, άντε. Έγινε. Λοιπόν, τι Γεωργία, ξεκινάμε. Χουάν, έλα εδώ ρε και φτεμερόδες. Με πόδια τέλος πάντων. Λοιπόν, Χουάν, τώρα φύγε, δεν σε θέλουμε άλλο. Φύγε. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, το σημαντικότερο με το σημερινό Garage Episode δεν είναι ότι είμαι με το φίλο μου το Μανώλη, αλλά ότι θα μαγειρέψει η φίλη μου η Βαγγελίτσα μετά και μετά το Garage Episode θα γίνει χαμός. Έλα Βαγγελίτσα, έλα εδώ. Βασική προϋπόθεση. Βασική προϋπόθεση. Βλέπετε, ο Χουάν πάει μαζί με τη Βαγγελίτσα. Υπάρχει μια αγάπη, ένας έρωτας μεγάλος και θα παρουσιάσουμε ένα μηχανάκι με πάρα πολύ μεγάλη χαρά σήμερα, διότι μετά έχει. Τι έχει, κάτσε Βαγγελίτσα, κάτσε εδώ. Βαγγελίτσα, κάτσε εδώ. Έλα εδώ. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Τσιγαριαστό έχει. Τσιγαριαστό. Πώς φτιάχνετε το τσιγαριαστό, για πες μας. Το τσιγαριαστό πώς φτιάχνετε? Ναι, εκεί στην κάμερα, πες μας το τσιγαριαστό τι είναι. Πες στους φίλους που δεν είναι από τα Χανιά τι είναι το τσιγαριαστό. Είναι φαγητό φτιαγμένο με κατσίκι σε μικρές μερίδες, στην κατσαρόλα που βάζουμε κρεμμύδι, λεμόνι, αλάτι, πιπέρι, λαδάκι και το σίγο ψήνουμε. Το για να γυρνάμε γίνει στο λάδι δηλαδή. Το γυρνάμε στο λάδι. Πες και πόση ώρα. Θέλει γύρω 2 ώρες για να γίνει κάτι σωστό και ωραίο. Και μετά χρειαζόμαστε 2 κεφτέδες. Ακριβώς για να το φάνε έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάρε για το σκύλοπο, θα με δαγκάσει. Φύγε. Χαμός, φύγε Χουάν. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, Μανώλης Κοζονάκης. Vespa GTS 300, ολοκένουργια. Πρώτη φορά παίρνεις σκούτερ, πρώτη φορά παίρνεις και Vespa. Ναι. Γιατί την πήρες? Γιατί τη θεωρώ πιο. Γιατί πήρες σκούτερ? Γιατί πήρα σκούτερ. Μ' άρεσε. Έχεις μοτοσυκλέτες, ναι. Έχεις πάρα πολλές μοτοσυκλέτες. Έχεις 20 μοτοσυκλέτες ιστορικές, παλιές, καινούργιες, απ' όλα. Γιατί πήρες τώρα σκούτερ? Γιατί προκειμένου να πάρω ένα παπί που είχα σκοπό να πάρω, έλεγα να πάρω μια Vespa η οποία να μπορεί να κάθεται και η Βαγγελίτσα πίσω, να μπορούμε να πηγαίνουμε στη θάλασσα, να πηγαίνουμε να κάνουμε κάποιες μικροδουλειές. Και δεν έχει καμία σχέση με την παλιά Vespa, εννοείται. Εγώ μια φορά καβάλισα στο στρατό μια Vespa και έπεσα. Αυτό για από εκεί πέρα δεν θεωρώ ότι ήταν αξιόπιστη. Τώρα καβάλισα μια Vespa κάποιου γνωστού και την είδα πως είναι πολύ αξιόπιστη και έτσι την πήρα. Δηλαδή... Και στα φρένα της και στο πιο μεγάλες ρόδες. Την πήρες για εργατικό μηχανάκι, να κάνεις τη δουλειά σου, δηλαδή, έτσι. Και να το φορτώνω, βάζω 5 πράγματα μπροστά στη ποδιά. Φαΐ του Χουάν, ναι. Που κυνηγάει τη γάτα. Ναι, μα το βάζουμε και το τσουβάλι του Χουάν μέσα, είναι μπροστά. Το έχουμε πάει. Στο πει Βαγγελίτσα. Όχι, αλλά το φαντάστηκα. Κάπως έτσι γίνεται. Ναι, σαν τους γύφτους είμαστε. Δηλαδή, μαζί με τις άντρες τώρα γύρω-γύρω, χαμός. Αλλά είναι πολύ πρακτικό. Τελικά ικανοποιημένος ναι, πολύ. Με το σκούτερ, έτσι. Πολύ, ναι. Λοιπόν, τώρα γιατί Vespa, γιατί οδήγησες στο φίλο και σου άρεσε? Μου άρεσε, ναι, ήθελα να πάρω. Μ' άρεσε να πάρω μια παλιά Vespa. Και η παλιά Vespa, ας πούμε, είναι υπερτιμημένη, δηλαδή 6.500-7.000, η οποία, ας πούμε, μετά λέω να δώσω τόσα λεφτά και να τη βλέπω και να μην είναι χρηστική. Προτιμώ να πάρω αυτή τη Vespa που ήταν καινούρια. Και έχει IPS και έχει μια πολύ ωραία συμπεριφορά. Την πήρες όμως παλαιικά, την πήρες με τα καγκελάκια της γύρω-γύρω, με τις ναι, αυτά είναι έξτρα όλα. Ναι, τα βάλα, ναι, αλλά τα χρησιμοποιώ.
Δεν πήρες όμως το οργανάκι το ψηφιακό, πήρες το όργανο το αναλογικό. Ναι, εντάξει, αυτό μου αρέσει. Θέλεις το καγκελάκι και το αναλογικό το όργανο, παραδοσιακά πράγματα. Έπρεπε να πάρω πιο μεγάλο μπαμπρίζα, αλλά τέλος πάντων. Κόβει, μέχρι εδώ μου φέρνει τον αέρα εμένα. Ναι, αλλά εγώ είμαι πιο ψηλός. Αυτό σωστό. Είναι σωστό. Είναι σωστό. Εντάξει, δεν βαριέσαι. Σωστό, λοιπόν. Μανώλη, εγώ θα φύγω τώρα και θα σε αφήσω να μας παρουσιάσεις το μηχανάκι. Να μας πεις δηλαδή αν είσαι ικανοποιημένος με τα φρένα, τι φρένα έχει, αν είσαι ικανοποιημένος με τον κινητήρα, αν στρίβει, αν το χαίρεσαι και αν το φορτώνεις. Οκ. Ναι, ωραία. Λοιπόν, αυτή είναι, παιδιά, μια Βέσπα η οποία έχει ένα πολύ καλό κινητήρα με πολύ ωραίες επιδόσεις για μένα, για δύο άτομα τώρα που είμαστε γύρω στα 130 κιλά και δύο μαζί, τέλος πάντων. Τα φρένα του είναι καταπληκτικά για το μηχανάκι αυτό. Σταματάει, στρίβει, δεν έχει πρόβλημα στις στροφές, μπαίνει, φορτώνεται. Είναι μια χρηστική μηχανή για μένα. Δηλαδή θα πρότεινα ανεπιφύλακτα, αν κάποιος ενδιαφέρεται να πάρει μια Βέσπα, να την έπαιρνε. Εσύ, Μανώλη, που είσαι μηχανολόγος, κατασκευαστικά πώς σου φαίνεται το μηχανάκι? Κατασκευαστικά είναι πάρα πολύ χρηστικό καταρχήν. Είναι πολύ πρακτικό και η ανάρτησή του μπροστά μου αρέσει πάρα πολύ. Και πίσω, ας πούμε, δεν έχει ούτε χτυπάει ούτε τερματίζουν με δύο άτομα οι αναρτήσεις του. Το θεωρώ ένα πολύ καλό μηχανακείο και τα φώτα του και το καντράν του είναι πολύ χρηστικό. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να προτείνω. Ωραία. Λοιπόν, και σε ρωτάω τώρα εγώ, η ποιότητα κατασκευής του, τα χρώματά του? Η ποιότητα κατασκευής είναι άψογη, καταρχήν όλη μεταλλική. Πράγμα που δεν βρίσκει σε μηχανή. Έχει κάτι καλυματάκια, αλλά το σασί είναι μεταλλικό. Πολύ καλό. Τα χρώματά του είναι καλά? Τα χρώματα, ναι, εξαιρετικό το χρώμα. Το βλέπεις δηλαδή ότι είναι κανοβερνικωμένο? Ναι, τέλειο. Αυτά τα αξεσουάρ γιατί τα πήρες? Αυτά τα αξεσουάρ βέβαια του βάλα και συναγερμό σε αυτό. Δηλαδή, εντάξει, τα πήρα γιατί τα φορτώνω. Δηλαδή και στη θάλασσα και να πάω να ψωνίσω βάζω τις... τα πράγματα πάνω τις κάρτες. Στα φορτώματα? Όχι, καθόλου. Είναι γερές? Ναι, τέλειες. 6 κιλά γράφουνε πάνω. Ναι, μα δεν βάζω, εντάξει, δεν είπα να βάλω και να κάτσω και πίσω. Εντάξει. Γιατί? Θα μπορούσες να βάλεις το Χουάν. Ο Χουάν είναι 40 κιλά. 40 κιλά, είσαι ρε. Εντάξει, καλό, είναι πρακτικές για μένα. Κάποιο σημείο που θα βελτίωνες? Δεν βλέπω κάτι που να θέλει βελτίωση στο μηχανάκι. Είμαι ευχαριστημένος όπως είναι. Δεν έχω κάποια απέτηση για το συγκεκριμένο μηχανάκι. Στα 300 κυβικά μια χαρά είναι. Μανώλη, να έρθω. Έλα. Άσε, γιατί εγώ έχω. Έλα, γιατί πείνασα. Εγώ έχω να σου κάνω ερωτήσεις. Θα πάμε να φάμε. Με Βαγγελίτσα, πατάτες τηγάνισες? Δεν τις έβαλες ακόμα? Χωρίς πατάτες τηγανιτές, τι θα κάνουμε? Τις έχω έτοιμες, απλώς πρέπει να πάω να τις τηγανίσω. Πήγαινε. Περιμένετε. Εντάξει. Λοιπόν, Μανώλη, εδώ πέρα έχουμε ένα θέμα. Ο πατητήρας βγαίνει σε τέτοια θέση που κρατάει τα πόδια του συνεπιβάτη. Ναι, και βρίσκουν και στα πόδια μου. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Αυτό έλεγα να τις αλλάξω και δεν τις άλλαξα. Υπάρχουν όμως. Υπάρχουν, ναι, μου το έχεις πει και εσύ. Ναι. Πρέπει να αλλάξει. Θα το αλλάξω, ναι. Λοιπόν, γιατί το είδα και εγώ. Εδώ πέρα. Έχεις δει τα ψυγεία μπροστά που είναι πάρα πολύ ωραία, οβάλ ψυγεία. Κάτω εδώ πέρα έχει δεξιά-αριστερά ψυγεία μπροστά εδώ. Ναι. Πολύ καλή θέση. Και γενικά το μηχανάκι είναι πολύ σοφά φτιαγμένο. Το αμορτισέρ εμένα μπροστά δεν με ενθουσίασε. Ναι. Πολύ απλό. Δεν ξέρω αν παίρνει κάποια βελτίωση. Τώρα προς το παρόν δεν. Πιστεύω ότι εκεί πέρα αργά ή γρήγορα θα επέμβει. Θα βάλει ένα. Αλλάζει δηλαδή. Ναι. Δεν το ξέρω. Και να σου πω και τώρα κατασκευαστικά τι άλλο μ' άρεσε. Είδε στους καταλύτες ωραίοι που είναι ανοξίδωτοι από κάτω. Ναι. Ωραία εξάτμιση. Έχει πάρει το μπλε, ανοξιδωτούλι. Πολύ ωραία δουλειά εκεί πέρα. Όπως επίσης ένα άλλο σημείο το οποίο σημείωσα πάρα πολύ κατασκευαστικά είναι το υψηλής πιέσεως στο σωληνάκι μπροστά.
Αυτό δεν το πρόσεξα. Ναι. Έχει τα φρένα υψηλές πιέσεως. Δηλαδή έχει κάτι λεπτομεριούλες πάνω που μου αρέσουν πάρα πολύ. Γιάννη, εσύ είσαι ειδικός αυτά. Τώρα, Το εγώ βιβλίο απ' την άλλη, το βιβλίο που το άνοιξα, γιατί δεν μπορώ, όταν βλέπω βιβλία θέλω να τα ανοίγω. Δεν είναι πολύ service manual, για την ακρίβεια δεν είναι καθόλου service manual. Ναι, ναι. Δεν είναι. Τίποτα. Πρέπει Όλα να πάρεις πλέον άλλο. είναι ηλεκτρονικά. Ηλεκτρονικά τα πάντα. Το μόνο που σου λέει, ξέρω εγώ, είναι κάποια στιγμή να το έχω σημειώσει εδώ πέρα, το λαδάκι, ξέρω εγώ, μέχρι τι επίπεδο να είναι και πόσο πρέπει να έχεις λάστιχο. Ναι. Δεν έχει καθόλου μορφή manual. Είναι τελείως Το ενημερωτικό. manual δεν ξέρω γιατί με το Vestrom μου τα είχαν στείλει όλα από την αντιπροσωπεία. Στα ελληνικά όλα. Υπάρχουν. Πιστεύω να τα Πιστεύω ότι ζητήσω. ένα manual έπρεπε να το έχει το μηχανάκι από την αρχή. Δεν έχουν μωρέ. Τώρα αυτά είναι και όλα σε ηλεκτρονική μορφή, ξέρεις. Ναι, εντάξει, τώρα δεν είναι. Το έχει στο μηχανάκι, το σκαλίζεις. Εδώ ήταν τα εργαλεία, φαντάζομαι τα έχει βγάλει για να μην χτυπάνε. Ποια εργαλεία? Εδώ, είναι θήκη για τα εργαλεία. Ναι, δεν είχε εργαλεία. Τίποτα. Γιατί δεν είχε εργαλεία? Ένα εργαλείο, ένα τέτοιο είχε. Είχε ένα. Ένα μπουζόκλειδο που γίνεται κατσαβί, δεν τρέπεσαι να μιλάς έτσι στο ίντερνετ. Ένα Εντάξει. εργαλείο. Λοιπόν, Μανώλη, πιστεύω ότι έχεις κάνει καλή αγορά. Βέβαια, εγώ είμαι φίλος της Βέσπας. Μ' αρέσουν οι Βέσπες. Της Γεωργίας δεν αρέσουν καθόλου οι Βέσπες. Εγώ τις φοβόμουν, να σου πω την αλήθεια, τη Βέσπα, γιατί τι είχα πάθει. Γιατί έχω πέσει 100 φορές με Βέσπα και δεν έχω πάθει όταν τίποτα. ήμουν στη στρατονομία, κάποιος συνάδελφος είχε μια Βέσπα. Ναι. Δεν ξέρω αν στο έχω πει αυτό. Όχι, για πες το. Λοιπόν. Αυτά θέλει ο κόσμος να ακούει. Πάμε εκεί στην κάμερα. Λοιπόν, όπως Δεν μου τα λες εμένα, πάμε στην κάμερα. πέρναγα, ας πούμε, ότι μωρέ, από στην κάμερα. Παπάγου να πάμε να περάσω στην Κατεχάκη που ήταν η φούρνη, τέλος πάντων, είχε νερά. Τώρα συγνωρίζουν από αυτό. Είχα νερά και όπως πήγαινα με τη Βέσπα, στα νερά κάνει έτσι η Βέσπα. Μην φανταστείτε ένα Βεσπάκι 50 κυβικά, το οποίο το πέραν όλοι. Και όπως ήμουνα με τη στολή και πήγαινα κάτι έγγραφα στις δάτοτες, φεύγει ας πούμε το μηχανάκι και πέφτει στο χάμο. Και δηλαδή έγινα χάλια, δεν μπορώ να φανταστείτε. Και μετά δεν ήθελα να τη βλέπω τη Βέσπα, να σας πω. Εσύ ήσουν στις μοτοσυκλέτες βέβαια στο στρατό. Ναι, εντάξει, τις είχα δηλαδή, όταν δεν ήμουν. Δεν ήσουν χθεσινός, ήταν το αντικείμενο της δουλειάς σου αυτό. Λοιπόν, εγώ πάλι να σου πω, να στο ξαναπώ άλλη μια φορά. Έχω πέσει, όταν πούλησα το πρώτο μου Βεσπάκι, με κοροϊδεύαν. Είχα πέσει 44 φορές. Δεν το ξεχνάω το νούμερο. Βεσπάκι. Βεσπάκι, ναι, 50. 44 φορές, αλλά όχι σε πολύ χρόνο. Δηλαδή μου είχε πάρει καιρό για να το πετύχω. Μου πήρε περίπου 3 μήνες. Έπεφτε συνέχεια επί 3 μήνες. Συνέχεια. Από τα 64 φορές, τα 15 πρώτα ήταν καπάκια. Πώς σκέφτομαι σήμερα που τραβάω τις Βέσπες να τις σηκώσω και λέω πώς κατάφερνα πιτσιρικάς και καπακωνόμουν με Βέσπα και δεν μπορώ να το καταλάβω ακόμα. Αυτές πιστεύω ότι δεν είχαν και φρένα οι πιο παλιές. Γιατί ενώ αυτές έχουν φρένα. Αυτές είναι, Γιάννη, είναι πολύ καλύτερες από τις παλιές προφανώς. Δηλαδή, συγκριτικά εννοώ με τον ανταγωνισμό τους, όχι σαν Βέσπες, είναι πολύ καλύτερες. Λοιπόν, Μανώλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Πιστεύω ότι ήρθε η ώρα του τσιγαριαστού. Το πάμε συνθηματικά. Ήρθε η ώρα του τσιγαριαστού. Πάμε, εγώ δεν έχω φαΐ, Γιατί εγώ έχω φάει. Δεν ξέρω, εσύ μπορεί να πήγατε για τις κουδιές σας και αυτά. Νηστικός. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, να είστε καλά. Ήταν η Γεωργία φυσικά πίσω από την κάμερα. Ο φίλος μου ο Μανώλης. Guest star πέρασε ο Χουάν και η Βαγγελίτσα. Και ήταν άλλο ένα καραζέπιτο στα ελληνικά. Πολύ διασκεδαστικό και έχει πολύ διασκέδαση στη συνέχεια. Γεια σας, να είστε καλά. Παιδιά, εδώ τα καλτσουνάκια δείξε. Αυτά είναι καλτσουνάκια δικά μας. Αυτό είναι μπουγιουρδί, ωραίο πράγμα. Και εδώ είμαστε σε ένα παραδοσιακό κρητικό πιάτο, το τσιγαριαστό. Βγαίνει στους γάμους πριν το πιλάφι. Κοιτάξτε το, είναι κατσικάκι. Λοιπόν, προσέξτε να δείτε τώρα. Είναι βρασμένο στο λάδι, δεν είναι τηγανιτό, είναι βρασμένο στο λάδι. Λοιπόν, παίρνουμε εδώ το κατσικάκι, εδώ έτσι, κοιτάξτε το, εδώ. Και κοιτάξτε τώρα πόσο ψημένο είναι. Το κάνουμε τώρα εδώ, τάκ, δεν χρειάζεται καν μαχαίρι. Τάκ, τάκ. Αυτό είναι ωραίο που έχει και λιπάκι. Μεγάλες στιγμές, παιδιά. Σταμάτα να τρως τώρα, εντάξει, τελειώσαμε, μπράβο. Τελειώσαμε, κάτσε να δούμε και τα άλλα.